Φιλαράκο, εγώ δεν μπορώ να κοστολογήσω την αξία του κάθε ανθρώπου. Ο κάθε άνθρωπος έχει το άρωμά του, την αξία του. Καταρχήν είμαστε φιλαράκια. Δεν χτυπάμε κάτω από τη ζώνη και προσπαθούμε ο ένας να πειράξει με καλό τρόπο τον άλλον να περνάμε καλά. Και αν είχαμε καταπάξει χαμηλά Παναγιώτη, κανονιζέ. Με το ζόρι, Τάκη μου, αφού με προκαλείς, περνάς στην επόμενη τάξη. Θα σου βάλω ένα 5,5. Και εμένα με βάλεις κάτω τον αφαλό. Καλημέρα, Θοδωρή. Ψυχή της ψυχής μου. Καλημέρα, ένα Σπύρος στο 800. Αυτό να του βάλω ένα 9,5 του Σπύρο. Πάμε. Δεν ρίξες πολύ. Και μου λες το Σπύρο σου. Το καλύτερο παιδί, δεν το ξέρω προσωπικά, αλλά μιλάμε, είναι καλαμπολιτής, έστω καρδιά και σίγουρα φαίνεται ο άνθρωπος του καλός. Ωχ, 14. Άρα δεν με γνώρισες χρόνια πριν. Ξέρω ότι είναι ο καθένας εδώ. Γεια μου, Τζούρι! Πού πήγε? Πήγε να ρίξει την κορμάνα του στην θάλασσα, ρε. Και για μην την μείναμε. Εγώ, εσύ, ο Άρης και ο Σπυρός. Το κανένα δύο είναι και ο Χον του Μπέκαλο. Ανάγκη καλημέρα, μωρή μου, την αυτάπερνα. Πειραιά πάντα, όπως πάντα. Ναι, Παναγιώτη, θα βλέπω ίδια θύματα με το Μαναστάρι εκεί πέρα, έτσι, 30 να πούμε και δύο καμπανάδες. Είμαστε δύο μεγάλοι αριθμοί που κανένα καλά. Καλημέρα, καλημέρα. Το ρίχνω στο Χον του Μπέκα. Άσε, Γέννη, τι μου γλυκό πυρογίνεσαι. 14 φρόνημα, που στα δύο ανέβηκε το και του Μαναστάρι και εσύ. Ποιο Μαναστάρι, εγώ πιάνω 60 ρε. Το μαλάκι εσύ φορτίο, σκέτος δεν να παίξεις. Σκέτος παίζω, δεν έχω βάλει το φορτίο ακόμα. Τώρα είναι στην Ελιάδο, καλά θα την πει. Μόνο, έχει να πάει και 60, περίμενετε. Παντόφλα, σκιάτο, άι. Παντόφλα, παιδιά, περιτρεφόμενος λέγομαι. Όπα, τον παίρνεψα εγώ. Αλέ, αυτός εδώ φέρνει δυνατό σήμα, τώρα και ωραία διαμόρφωση. Ναι, αυτός έχει το τάγκο λίμα. Το τάγκο λίμα καινούργιο, Γεια σου, Άρη, καλημέρα, δεν σε ξέρω, φίλε, έχω ακούσει πολλά για σένα. Ότι είσαι πολύ παλιός και πολύ καλός άνθρωπος εδώ, πρώτη φορά που τα λέμε. Να είστε καλά γιατί κάνω μια δουλειά, Πού πας ρε παλικάρι και τα ακούς αυτά και τα βρέσεις. Αυτός έχει τάτημα από βγήκε, γεια σου φίλε. Λοιπόν, δυνατήρια μου όμως είναι πολύ δυνατός είμαστε το Αγρίνο. Το κουλήμα είναι εδώ πέρα. Πού τα άκουσες περιστρεφόμενε ότι ο Άρης ο Μπαϊρακτάρης είναι καλός άνθρωπος. Κάτι μαθαίνω, Έτσι έχω ακούσει ρε παιδιά και έτσι το μεταφέρω, είναι πολύ παλιότερο από μένα, εγώ 10 χρόνια βγαίνω, αλλά όταν πρώτο βγήκα στα κάποια πράγματα και για αυτόν και για το Γιάννη το Μεντιτεράνιο και για κάποιους άλλους, τους οποίους δεν έχω γνωρίσει, δεν έχω μιλήσει και με τον Άρη είναι η πρώτη φορά που μιλάω και εδώ πέρα με τα σήματα είπα και εγώ να πάρω ένα μικρόφωνο αλλά έχω δουλειά. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε. Πολύ καλά έκανε. Ποιος σου είπε να πει ο Άρης είναι παλιός. Μην τα πάρω. Ο Κώστας από την Τρίπολη μου το έχει πει, ο Γιώργος εδώ πέρα δικός μας που είναι πολύ παλιός μου το έχει πει. Πολλοί κόσμος, έλα. Δεν θα είναι πρώτος να πολύ παλιός. Να έχουμε το καλό ερώτημα. Είναι Μαγκαράνια ή ο Μαγειρακάρης. Αυτό δεν το ξέρω παιδιά. Εγώ έχω ακούσει κάποια ονόματα τα οποία ήταν πολύ γνωστά εδώ όταν εγώ ακόμα δεν είχα γεννηθεί. Λοιπόν, μέσα σε αυτά είναι και του Μαγειρακάρη, είναι και του Πιέρτου, είναι και του Μεντιτεράνια, είναι και πολλά τέλος πάντων. Άκουσε αγόρι μου να σας πω ένα τώρα. Τώρα άκου να δεις Παπαγιώτη και δεν Είχατε σε 6,5 ήμουνα εγώ ένα. Ότι ο Μπράβος 2, ο Πέτρος Ζεζέντος 3, ο Παπαγός 4. Λοιπόν, από εκεί και πέρα βγήκανε Αγγλικάνοι και Αγιομέντιτεράνια. Όταν εγώ βγήκα στην Ρόδα και δύο δεκαετίες σπούδαζε στη Γερμανία ακόμα ηλεκτρονικός. Το καθαόρες. Το 72 ήμουνα στην Ελλάδα. Άσε τα αγκόρια σου. Ο κακός στο κοινό. Λοιπόν, εδώ βγήκαμε 4 σταυλές και πολλά να επιβεβαιώσουμε. Ένας εγώ, ένας ο Παπαγός, μετά βγήκε ο Αχιλλέας από την Κέρκυρα, βγήκε ένας ερασιτέχνης από το Αίγιο που έδωνε προχθές ο Τάνε, λοιπόν και οι άλλοι. Αργά όμως πολύ. Ρε παιδιά, στη Μαθία δεν έχει ποιος βγήκε πρώτος. Στη Μαθία έχει η ώρα, εγώ σας είπα, σας έχω ακουστά. Τέλος πάντων, από τότε που πρωτοβγήκα και ασχολήθηκα εδώ πέρα με την ιστορία, κάποιους ανθρώπους και εσείς είσαστε μέσα σε αυτούς. Λοιπόν, τώρα δεν έχει σημασία ποιος βγήκε πρώτος ή δεύτερος, τι να λέει. Άμα με βάλεις εμένα μαζί με τον Παραστάρη, θα μην είχαμε τι μηχανήμα το που μιλάς περισσότερο. Είναι το 870.
Ωραίο διαμόρφωση και δυνατό σήμα. 1-14. Είστε παλιοί εσείς, εγώ πάνω να φύγω, είμαι καινούργια. Ωραία πράγματα, ρε παιδί μου, οι παλιοί εδώ. Ωραία πράγματα, δεν θέλω να πω τέτοιες φωνές. Αλλά έχουμε μεγάλες απουσίες εδώ τώρα. Πού είναι να με εξωγείο, το Μιχάλης, τι να φτιάξω τώρα. Ο Οικοσυριάδης από την Κρήτη, πού είναι αυτή ρε. Μας είπε τον Παπαδόρης να πούμε, το γράφο που έχει πεθάνει, μας είπε τον Πλήρχο που έχει πεθάνει, κατάλαβες παραδείγματα που δίνει. Ο Πλήρχος βγήκε όσο έστωνε με τα 15 χρόνια, άστο Πλήρχο. Είχε αργά να βγει, αλλά ο βγήκε γύρω στο 88. Τότε βγήκε και εγώ το Μάη του 88, με ένα συμπόκο του 26, 32 ένα Ρέιζερ, με ένα μονόπατο του Συμπέστρου, το βάσκησα 2 μέρες, μου φαίνεται τη φήμη το κατοστάκι το χιλιάρι, το ελληνικό δεν μ' άρεσε καθόλου, είχε θόρυβο, μου φέρνει το 726, μετά πήγα το 751, το 1989 και ξέρω εγώ γνωριστήκαμε καλά. Λοιπόν, εγώ διακόπτω πάνω αυτό το τρεμουλιάρι εδώ πέρα, με ξεκαθαρίσει την πλάκα, γιατί ήταν και να φέρω το τρεμουλιάρι. Λοιπόν, την τρεμουλιάρα είναι εδώ. Εδώ είμαι Χρυσόμου, αλλά με αποπέρνει ο Μπαϊρακτάρη. Μου υποπεπέστραγε, γιατί ήσουν το τρίτο μομπάιλ. Το πρώτο μομπάιλ ήταν ο Σωτήρης, αυτός που ήταν με την πίστα τότε, παλιά, που είχε ρητία πίστας, δεύτερο ήταν ο Πόλης και μετά ήσουν στην 4 ίσια μου ποτανά. Πρώτο μομπάιλ ήταν ο Αντρίκουλας. Όχι λάθος. Πρώτο μομπάιλ ήταν ο Πόλης από την Καρδίτσα που έβγαινε γυναίκα του Ικούλα εδώ. Έτσι, ναι. Με Ιουγκοσλάβος είναι από τους πολύ παλιούς, Όχι, ο Ιουγκοσλάβος είχε 10 χρόνια μετά. Περίπου. Διασύνεται ότι είναι πολύ παλιός. Το καλαμπουράκι μια χαρά πάει, καλά κρατεί, θυμόμαστε τα παλιά, να είναι καλά ο Άρης και να μαθαίνω πάντα νέα του. Ωραία. Το πρώτο μομπάιλ ήταν ο Λάσκαλος, θα δείτε τα ξέρετε. Ένα αυτό δηλαδή. Τώρα λέγεται με τη Λεράνια και έπεσε ο Άρης, άλλαξε η διάδοση. Όχι, ρυθμίζω το μικρόφωνο. Τώρα ξεσχύει, 35 την πήρε, δεν είναι σταθερός ο Άρης, κάτω από 40 για θέλω. Όχι, θα τον δεις. Λεράνια τώρα τον ισορρόπησε και τον ξυλοπατάσε, δεν ξέρω αν θα πατήσει. Όχι, να εντάξει, θέλω να το... Δηλαδή ρε Μεριτεράνια δεν μου τα πάνε καλά τώρα για τους ανθρώπους εδώ πέρα. Γιατί εγώ το 70 ήμουνα, πώς το λένε, ένας το άλλο, έλα. Εγώ το 72 ήμουν στην Ελλάδα, παλικάρια, τέλος το 72. Τώρα πριν το 72, εντάξει δεν υπήρχε τίποτα εδώ, αλλά δεν μπορώ να σας πω. Ένα πολύ και πάλι. Όχι. 54 το Γιάννη, το Γιάννη 1900, το σήμα το Γιάννη 1915 εσύ. Περισεγόμενε, ο πρώτος μου δάσκαλος και δεν είχαμε μιλήσει ήταν ο Άρης. Είπε μια σοφή κουβέντα κάποτε και ακόμα τη λέω σε οποιονδήποτε δεν είναι τέτοια κεραία. Ό,τι βλέπουμε εμείς δεν το βλέπει η κεραία και ό,τι βλέπει η κεραία δεν το βλέπουμε εμείς. Αυτό συμβολό. Και το τρόπο ξεσκίζεις τώρα, 30 την πήρε. Η άμεση. Στα νερό του μένα μένει ο Άρης, 30-40 δεν πέφτει κάτω. Ο Γιάννης ο Μεριτεράνια έπεσε κάτω από τα ίδια σήματα. 9-20 πατάς, 25 πατάς εσύ. Θα δεις θα σου κάνω δε καμόρα, άμα δεν πω και του ρίξω πίστα πάνω στα στίγια. Όχι, τώρα είναι πίστα, όλα είναι πολλά. Το μέρος είμαι και έτσι. Θα εσύ και να ρωτήσεις πολλές φορές. Πολεμικά πολύ, να του γίνουν πάντα καλένα. Δεν μου νοιάζει δεν κοιτάς την κόλλα και τα φτεράνια και αυτά, άμα δεν πας 2 κιλά δεν το πατάς. Δεν πατάω ποτέ με μήνα, άρα και αν το έχεις υπόψη σου, δεν ξέρω αν θα βάλω κάποτε, λοιπόν δεν πατάω ποτέ με μήνα, 130 βατ, το 7-18 λίγα και ανεβασμένο από το Μάριο, τίποτα περισσότερο, θα κάνω εκεί. Για πες τα, να βγάλω το
τη λαμαρίνα, να το ξυλώσει τελείως, να μην πατάει το σώμα στη λαμαρίνα, να δούμε τι θα κάνει. Ακεί, γιατί να λέει, μπορεί να αλλάξει διάδοση και μην να νομίσουμε ότι κάτι κάνει. Ακεί, θα είναι πάνω στο ίδιο. Θα κουμπάω θα το βγάζω, θα κουμπάω να το βγάζω. Έλα, τέλειο, θα σου φυσάρω τα σύγκαια ρε χαμούρα. Το έχει συνέχεια μέσα. Γιατί έχω κάνει σώμα στη λαμαρίνα με το μηχάνημα. Με το Γιώργο τον Μουσάρο κάναμε τη δοκιμή και έβγαινε 5 dB. Μεγάλη διαφορά. Και έβγαινε 5 dB. Θα το κάνω πάλι εδώ να τα ακούσει και εσείς. Να δεν υπάρχει περίπτωση. Έχεις δηλώσει το μηχάνημα πάνω στη λαμαρίνα εννοείς. Ακριβώς. Και από πάνω στη λαμαρίνα ακριβώς είναι η κεραία. Καλά με τη γραία, όλοι ο μάγος είναι πρώτος, Αυτό το με... Αυτή πότε τι κάνει, γιατί το PPT τώρα κάνατε, τι κάνει να δεις ρε. Τι έκανες πάλι, κόβεται το καλό για το PPT να σήμερα. ίδιο κατασκευές είναι. Αμάρα Γιάννη, ναι Γιάννη, μας κάνετε το γεύση αυτά ρε. Βάλε ρε Γιάννη το άλλο που είδα, το βάσος. Όπα να κάνω τη δοκιμή. Εδώ έχουμε βγει, δεν γίνεται τη λαμαρίνα. Εδώ δεν δουλεύει η λαμαρίνα και πάνω στο ίδιο μικρόφωνο. Και εδώ δουλεύει η λαμαρίνα. Εδώ τώρα δουλεύει η λαμαρίνα. Για να μην βγάλω πάλι τώρα να δείξουμε το Γιάννη. Εδώ είμαι με τη λαμαρίνα και εδώ είμαι έξω η λαμαρίνα. Για τα τι είναι. Ό,τι σου είπα και πριν κάνεις τη δοκιμή, καμία διαφορά. Αρή, κύριος. Υπάρχει ένα USB μαζί γύρω στις ταλπί, οπότε δεν κατάλαβα καμία διαφορά. Μία ανέβρες, μία κατέβρες. Πέρα αυτού η διαμόρφωση είναι το παδί άλλο. Εκεί το ίδιο πράγμα ήταν, δεν είχε αυξομοίωση στο σήμα. Και θέλω να βάλει το ίδιο. Εκεί, το συγκεκριμένο που κάνεις, Καλό είναι, αλλά δεν θα σου ανεβάσει το σήμα, έτσι. καλό είναι η αλλίωση. Για ground, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να βάσει σήμα. Να το ξανακάνω και να μου πείτε 14. Λοιπόν, εδώ είναι έξω η λαμαρίνα, έτσι. Δεν δουλεύει καθόλου η λαμαρίνα του πάνω. Είναι σκέτη και ωραία. Και εδώ τώρα την ακούμπησα. Τώρα εδώ το έχω ακούμπησει. 14 τι είναι.